Όχι στο κεφάλι είπαμε. Πέτα τη στον μπαμπά, στον μπαμπά. Μπράβο! Πήγαινε κοντά στη μαμά και πέτα, στη μαμά κοντά. Παγώσες, δεν πειράζει. Δημητράκη, Εδώ έλα. θα πάμε πάνω να πιούμε καφέ, τι θα κάνουμε, εννοείται. Θα πάρουμε στο μοβίλ. Ξέρω εγώ. Σύνδε και κανείς άλλος, εγώ είμαι μέσα και στην μοβίλ. Είναι το δουλειά εδώ πέρα. Κανάλι, Βαγγέλη, τι κάνετε εκεί? Δεν έχω φέρει εγώ, εκεί. Αποτελέσαι, το χρειαστώ. Βρε σήκω απ' τα χιόνια βρε γουρούνι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είναι ζάχαρη άχνη, ρε. Νεράκι, είναι παγωμένο το αυτό. Θυμισές. Έλα,